Στραμμένα στην σημερινή πρώτη εργάσιμη μέρα για το ΓΕΣΥ. Όπως ήταν αναμενόμενο, εν πρώτης αποτέλεσε σφραγίδα αντοχής αφού η κίνηση στα νοσοκομεία ήταν ιδιαίτερα αυξημένη σε σύγκριση με το Σαββατοκυριακό. Η κάμερα του ΣΥΓΜΑ κατέγραψε τον μπαλμό των πολιτών στις επαρχίες της Ελεύθερης Κύπρου. Κάποιοι παρουσιάστηκαν ιδιαίτερα ικανοποιημένοι εκφράζοντας ευχαριστίες στους λειτουργούς υγείας, υποδεικνύοντας ταυτόχρονα κατανόηση και υπομονή μέχρι να λειτουργήσει ομαλά το ΓΕΣΥ. Είμαι πολύ ικανοποιημένος. Προσωπικά είμαι πολύ ικανοποιημένος και ευχαριστώ για την εξυπηρέτηση. Υπάρχουν ορισμένα μικροπροβλήματα, αλλά ξεπερνιούνται. Ελπίζουμε να πετύχει. Τα χνάρια που δείξας είναι να πετύχει. Νομίζω θα είναι πιο καλύτερα στο ΓΕΣΥ. Γιατί θα ταλαιπωρήσει να πιένεις που μακριά για να πιάνεις πάνεις του γιατρού. Η πρώτη μέρα κύλησε σχετικά ομαλά. Έχουμε μιλήσει και με την ΠΑΦΟ αλλά και με τα διάφορα αγροτικά κέντρα. Στα αγροτικά κέντρα υπήρχαν περιοχές όπου γίνονται επισκέψεις και περιοδίες. Από την σημερινή μέρα δεν έλειψαν και οι φωνές με αρκετούς ασθενείς να δηλώνουν ότι υπέστησαν μεγάλη ταλαιπωρία. Επήγα στον προσωπικό μου γιατρό, μου δόκεν παραπεπτικό και ήρθα εδώ να κάνω εγγραφή και δεν έχει ορθοπαιδικούς. Αύριο. Ενώ εγώ πονώ, δεν αντέχω. Παιδιά, έχουμε ραντεβού κλεισμένο με χαρτί πιστοποίηση. Θέλουν 25 ευρώ, δείτε. Δεν ξέρω που είμαι γυναίκα με 6 μωρά, πολύτεκνη. Μετά που 10 ώρες βρίσκονται ότι εντάξει, να σου εδώ και 6 ευρώ. Χωρά 5,5 με τα μέστερα, αλλού σε γράφω. Αν σου άλλο δεν το κάνει, τσιόν, πιένε ποδά, πάει ποζί, το βρίσκει. Έχει παραπέμπε σε που γραφείο, σε γραφείο. Δύσκο. Τώρα πάμε να γραφτούμε για με ένα φόρμα. Με σου πω καλύτερα, είναι πρώτη μέρα, αλλά πολλά βάσανα. Είμαστε για κλάματα, φίλε μου. Έχει 3 ώρες που δαμε. Ο ένας πέμπει με βουλίου, ο άλλος πέμπει με ποδά. Βασανιστήκαμε λίγο, χάθηκε ο φάκελος με τον Ιβρά. Τώρα φεύγω δίχως φάρμακα. Μου γράψε φαρμακογιατρός. Είπε μου να περιμένω. Μα πόσες ώρες να περιμένω. Φυσικά υπάρχουν και αυτοί που δηλώνουν ότι δεν έχουν ενημερωθεί εγκαίρως για τον τρόπο λειτουργίας του ΓΕΣΥ. Για να είμαι ειλικρινής, επειδή τώρα αρχίζει το ΓΕΣΥ, είμαστε εμπελαγωμένοι και θέλουμε παραπάνω πληροφόρηση. Δεν ξέρουμε ακόμα. Δεν ξέρω τίποτε. Να τον αγαπώ όπως ήταν παλιά, άνοιξε. Το σίγουρο ήταν ότι η σημερινή μέρα δεν έμοιαζε καθόλου με το Σαββατοκυριακό που πέρασε. Έπεται συνέχεια. Θα μείνουμε στο θέμα βεβαίως.